Κουζίνα αλαγκρέ. Τυρναβίτικη γαλατόπιτα. Αγαπητές φίλες και φίλοι της κουζίνας αλαγκρέ, γεια σας και καλώς ήρθατε στην κουζίνα μας. Σήμερα θα ετοιμάσουμε μαζί αυτή τη μεγάλη πίτα, η οποία η καταγωγή της έρχεται από τη γενέτειρά μου, από τον Τύρναβο. Μία πίτα μοναδική, μία πίτα η οποία βασίζεται στα φρέσκα και αγνά υλικά, όπως το φρέσκο γάλα, τα φρέσκα αυγά, τα καρύδια, η κανέλα, η ζάχαρη και το ψήσιμο αργό, ούτως ώστε τα φύλλα να γίνουν κριτσανιστά, όπως λέμε εμείς στον Τύρναβο. Μπαίνουμε στην κουζίνα αλαγκρέ, γράφουμε τα υλικά και ετοιμάζουμε μαζί αυτή τη μεγάλη πίτα. Μια πίτα έπος για την ελληνική κουζίνα. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε και ξεχωρίζουμε τα ασπράδια από τα κροκάδια. Βάζουμε τους κρόκους σε μια μπασίνα και προσθέτουμε και τη ζάχαρη. Ξεκινάμε να χτυπάμε καλά, να αφρατέψουν τα αυγά και να λιώσει το δυνατόν τη ζάχαρη. Δυνατό χτύπημα και ταυτόχρονα βάζουμε και το γάλα πάνω στη φωτιά. Βάζουμε το γάλα πάνω στη φωτιά και προσθέτουμε και τη βανίλια. Μπορείτε αν θέλετε εδώ να βάλετε και μια βανιλίνη. Εμείς χρησιμοποιούμε μια πάστα βανίλιας. Αφού έχουν χτυπηθεί καλά τα αυγά, τραβάμε λίγο γάλα από την κατσαρόλα, έτσι να τα σηκώσουμε που λέμε έτσι στη δική μας τη γλώσσα, από την μπασίνα και να τα προσθέσουμε μέσα στην κατσαρόλα με το γάλα. Όλη αυτή η διαδικασία ανακατεύοντας ταυτόχρονα. Το γάλα το έχουμε βάλει κρύο και περιμένουμε να ξεκινήσει να βράζει. Έχουμε προσθέσει δηλαδή τη ζάχαρη με τα αυγά μες στο γάλα και τη βανίλια. Προσθέτουμε τώρα και το σιμιγδάλι σιγά σιγά και ανακατεύουμε ταυτόχρονα. Όλη αυτή η διαδικασία γίνεται πάνω στη φωτιά. Βλέπετε πως έχει αρχίσει και δένει η κρέμα μας και προσθέτουμε και το φρέσκο βούτυρο. Συνεχίζουμε το ανακάτευμα. Αυτή είναι η υφή της, αυτό είναι το πάχος της κρέμας. Πάρα πολύ ωραία. Κόβουμε τα καρύδια στο μαχαίρι, τα βάζουμε σε ένα μπολ, προσθέτουμε και την κανέλα, τα ανακατεύουμε έτσι να δέσουν μεταξύ τους και ήρθε η στιγμή να χτυπήσουμε και τα ασπράδια των αυγών σε μαρέγκα. Χτυπάμε δυνατά, βλέπετε η κρέμα μας είναι έτοιμη, την έχουμε αφήσει λίγο να κρυώσει. Δεν βάζουμε τη μαρέγκα μέσα στην κρέμα όσο είναι η κρέμα ζεστή, την αφήνουμε 10-15 λεπτά να ξεκουραστεί και κατόπιν θα τα προσθέσουμε ελαφριά. Τα ψάκι λαδώνουμε με φρέσκο βούτυρο και στρώνουμε τα φύλλα. Στρώνουμε τα φύλλα και τα ραντίζουμε με λίγο λιωμένο φρέσκο βούτυρο. Προσθέτουμε και άλλο φύλλο και αυτή είναι η διαδικασία. Μόλις περάσουμε τα 3 φύλλα, προσθέτουμε τα καρύδια με την κανέλα. Στο 4ο φύλλο βάζουμε άλλη μια σειρά καρύδια και κανέλα. Αυτή είναι η διαδικασία. Δεν τα βάζουμε από κάτω για να μην κόψουν τα φύλλα, μην σπάσουν τα φύλλα. Αυτός είναι ο λόγος. Τα βάζουμε από το 3ο. Προσθέτουμε τη μαρέγκα μέσα στην κρέμα. Και σιγά σιγά, ελαφριά και μαλακά, να την ενσωματώσουμε μέσα στην κρέμα. Πάρα πολύ ωραία. Βλέπετε την υφή της και η γεύση της είναι φοβερή και πεντανόστιμη. Τη γυρίζουμε μέσα στο ταψί που έχουμε στρώσει τα φύλλα. Τα φύλλα, τα καρύδια και την κανέλα. Βουτυρωμένα τα φύλλα είπαμε. Τα γυρίζουμε έτσι, όχι να κάνουμε κόθαρο, απλά να γυρίσουν λίγο προς τα μέσα, να κρατάνε και την κρέμα. Εκεί περνάμε και λίγο βουτυράκι, εκεί που διπλώσαμε τα φύλλα για να ψηθεί καλά η πίτα. Και τώρα χτυπάμε ένα αυγό. Είναι το 5ο αυγό της συνταγής μας που το κρατάμε για το τέλος και να το προσθέσουμε έτσι πάνω στο μείγμα. Έτσι για να βοηθήσουμε την πίτα να πάρει έτσι ένα ωραίο χρώμα. Καραμελένιο και τροφαντό.
Η πίτα είναι καταπληκτική και πεντανόστιμη. Είναι ένα έπος για τη γαλατόπιτα. Μπείτε στη διαδικασία, κάντε τη συνταγή και θα με θυμηθείτε. Βάζουμε την πίτα να την ψήσουμε για 50 λεπτά με 1 ώρα ανάλογα με το φούρνο στους 165 βαθμούς. Ο χρόνος πέρασε, βγάζουμε την πίτα, την κόβουμε. Ορίστε η εικόνα της, μιλάει από μόνη της, τα λόγια είναι περιττά. Προσθέτουμε, αν θέλουμε, λίγη ζάχαρη άχνη από πάνω και είμαστε έτοιμοι να απολαύσουμε αυτό το μεγαλειώδες γλύκισμα. Η τυρναβίτικη γαλατόπιτα από την κουζίνα Λαγκρέκ για όλους εσάς. Και τώρα, αγαπητές φίλες και φίλοι, ορίστε η πίτα που την προλογίσαμε με τέτοιο τρόπο. Δείτε αυτό το ποίημα. Τα φύλλα από κάτω ψημένα τραγανά, τα καρύδια με την κανέλα, η κρέμα μπορείτε να δείτε την υφή της. Εάν δεν την ήξερα, τη συγκεκριμένη πίτα θα έλεγα τώρα τι φτιάξαμε πάλι. Εγώ, αγαπητές φίλες και φίλοι, θέλω να μπείτε στη διαδικασία και να φτιάξετε αυτή τη γαλατόπιτα. Η κρέμα αφρός, τα φύλλα τραγανά, τα καρύδια με την κανέλα, μεγάλα αρώματα και διαφορετικές υφές μες στο στόμα. Όχι απλά ωραία, μοναδική. Τέτοιες συνταγές, αγαπητές φίλες και φίλοι, δεν τις δίνει ούτε η μαμά στο γιο. Εμείς στην κουζίνα Λαγκρέκ τις βάζουμε στο YouTube και να τις βλέπει όλος ο κόσμος και να κάνουν όλοι τις καλύτερες πίτες και τα καλύτερα φαγητά. Μεγάλες απολαύσεις, μεγάλα μαγειρέματα, γεια και χαρά σε όλους.